guys, σήμερα θα κάνουμε ένα καινούριο βίντεο. Θα το κάνω λίγο γρήγορα γιατί δεν έχω πολύ χρόνο και θέλω να κάνω και αύριο ένα βίντεο το οποίο θα σας παρουσιάσω τα squishy μου. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο προϊόν. Είναι haul, από ό,τι βλέπετε, θα δείτε και κάπου στον τίτλο. Είναι αυτή εδώ η κάμερα Nikon που είναι αδιάβροχη. Βλέπετε και μόνοι σας. Είναι πολύ στεγανή, την έχω φτύξει. Είχα και το δεύτερο είναι αυτό το squishy. Και από ό,τι θέλω να σας πω, είχα πάρει πολλά πράγματα και χθες, αλλά αυτά τα haul που έχω κάνει τώρα είναι σημερινά, αυτό που κάνω το βίντεο. Είναι αυτό εδώ, το squishy μου, βλέπετε. Μ' άρεσε πάρα πολύ, ειδικά σε υφή. Στην κάμερα θα βάλω ένα 7/8 στα 10. Και σε αυτό θα του βάλω ένα 8 γιατί μου άρεσε πάρα πολύ η υφή. Πάμε στο δεύτερο προϊόν. Να το ανοίξω. Είναι Poseidon, είναι μάσκα, είναι πάρα πολύ καλή, ήταν γύρω στα 20 ευρώ. Έχει 2 χρόνια εγγύηση, έχει πάρα πολύ, μπορώ να βλέπω πάρα πολύ καλά. Προτιμάω να βλέπω μέσα από τη μάσκα. Και θα του βάλω ένα 9. Πάμε στο τελευταίο μου προϊόν. Είναι αυτό εδώ το squishy. Όπως σας είπα, έχω 2 squishy. Θα πάω να αγοράσω κι άλλα για να σας τα δείξω σε λίγες μέρες που θα κάνω και ένα βίντεο που θα δείχνω το squishy. Είναι αυτό εδώ, βλέπετε εδώ πέρα έχει πορτοκαλάκια και μήλα. Είναι πολύ ωραίο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Το πήρα πριν λίγο αυτό. Η τιμή του ήταν στα 3 ευρώ και αυτό εδώ ήταν στα 5. Παιδιά, μυρίζει τούρτα. Θα πάρω και να διώξω το μάτι. Στο βαρομιλότερο. Το μυρίζει αυτό, λέει. Αυτό μπορείς να το κρεμάσεις καλώς. Ήταν στα 3 ευρώ όπως σας είπα. Και αυτά έχω να σας πω. Αυτού θα του βάλω ένα 9 στα 10. Και λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι, βάλτε μου ένα like, κάντε μου subscribe